Τα Extreme Sport του Goofy. Ικανότητα, γενναιότητα και καλή νοσοκομιακή ασφάλιση. Ιδιότητες που τις βρίσκουμε μόνο σε ανθρώπους που κάνουν extreme sport. Και ορίστε το τέλειο παράδειγμα τέτοιου ανθρώπου, ο καταπληκτικός σκέιτερ. Σωστά! Αλλά πριν αρχίσει, ο σκέιτερ πρέπει να φορέσει προστατευτικά ρούχα. Κράνος, προστατευτικά στα γόνατα, στους αγκώνες, στους ώμους και όπου αλλού μπορείτε να φανταστείτε. Ακόμα και στους καρπούς. Άσχημο αστείο. Προσοχή! Ούψ. Και τώρα, κατάλληλα προστατευμένος, έρχεται ο επιθετικός σκέιτερ. Παίρνει φόρα περνώντας αρκετές φορές από τη ράμπα. Και τώρα θα κάνει το πρώτο ακροβατικό, το 360. Το διπλό. Το αιγυπτιακό. Ο χορός της κοιλιάς. Το σερφάρισμα στο ίντερνετ. Το χταπόδι. Και ο καουμπόι. Γιππι, γιππι, γιέι. Και με αυτό τελειώνουν τα Extreme Sport του Goofy για σήμερα. Πώς σταματάει!